Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες που παρακολουθούν αυτό το κανάλι και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Χωρίς να το καταλάβω, πέρασαν περίπου 10 με 12 μέρες από τη μέρα που ανέβασα το τελευταίο βίντεο. Και μπορώ να πω ότι κάπως μου έλειψε και ότι φάνηκε πάρα πολύς καιρός. Πες μου λοιπόν τη γνώμη σου στα σχόλια. Ιδανικά, κάθε πότε θα ήθελες να ανεβαίνει βίντεο σε αυτό το κανάλι? Μην μου πεις κάθε μέρα και 3 βίντεο τη μέρα. Πες μου ένα πολύ ρεαλιστικό σενάριο για να ξέρω πάνω κάτω τι προσδοκίες έχεις από εδώ. Και πάμε τώρα να δούμε το σημερινό βίντεο, γιατί όλο αυτό το καιρό που ανεβάζω τη φάση Sneak Young Kappa, Sneak Young Kappa, Sneak Young Kappa, έφτασα σε ένα σημείο και έκατσα και σκέφτηκα. Οκ, ξέρουμε ότι όλο αυτό ο Young Kappa το κάνει γιατί ήθελε να προμοτάρει το δίσκο του. Όμως, τι γίνεται από εκεί και πέρα? Και θα σου εξηγήσω παρακάτω τι εννοώ. Πριν όμως πάμε εκεί, να δούμε λίγο τι έγινε τις τελευταίες μέρες, γιατί είχαμε δηλώσεις από τον Light, είχαμε δηλώσεις από το Young Kappa, από το Sneak. Γενικότερα, Sneak φαίνεται πως έχει πάει πάρα πολύ στο στρατόπεδο της No Cap. Συνεργάζεται με τους rappers του Τρανού, κάνουν όλοι μαζί παρέα, ανεβάζουν story μαζί και από ό,τι φαίνεται μπλέκονται και στα ίδια beefs. Για να επιστρέψουμε όμως στο θέμα που μου φαίνεται πιο περίεργα απ' όλα, πάμε λίγο να δούμε τι έγινε με το Young Cap. Ο Young Cap, όπως είπαμε, έκανε όλες αυτές τις προκλήσεις στο Sneak γιατί ήταν λογικό. Ήθελε απλά να προμοτάρει το δίσκο του και κατά κάποιο τρόπο το παραδέχτηκε και ο ίδιος. Sneak βρωμίλε, γιατί κάνεις τον Κινέζο ρε μαλάκα? Επειδή βγάζω άλμπουμ. Τι νομίζεις? Ότι τελείωσε έτσι? Δεν τελείωσε τίποτα. Λέει λοιπόν στο Sneak ότι γιατί δεν μου την βγαίνεις τώρα, γιατί δεν λες το όνομά μου, επειδή βγάζω δίσκο και δεν θέλεις να μου δώσεις cloud. Που στην πραγματικότητα είναι σαν να μας λέει για ποιο λόγο το κάνει αυτός. Anyway, αυτός ο συλλογισμός είναι δικός μου. Αν σε μπέρδεψα, γύρνα το λίγο πίσω να τον ξανακούσεις. Και ο Sneak, επειδή είναι πάρα πολύ έμπειρος στο παιχνίδι, λέει: δεν θα δώσω cloud τώρα σε αυτόν τον newcomer να βγω εγώ και να πω το όνομά του ή να βγω να τον απειλήσω ή να βγω να τον κράξω και να πάει το δίσκο του στο top 10. Anyway, ο δίσκος του Young Kappa κυκλοφόρησε και δυστυχώς γι' αυτόν δεν νομίζω ότι χίταρε. Δεν λέω ότι δεν πήγε καλά, πήγε πάρα πολύ καλά. Γιατί το να κάνεις ένα άλμπουμ, να είσαι μόνος σου, να μην είσαι σε κάποια εταιρεία και να έχεις φτάσει μόνος σου μέχρι εδώ και το άλμπουμ σου να μπαίνει τουλάχιστον σε κάποιες θέσεις του top 10 και αν υπολογίσουμε και τον ανταγωνισμό που υπάρχει σε αυτή τη φάση, είναι κάτι πολύ καλό. Αλλά όλο αυτό το promo, όλο αυτό το beef, όλο αυτό το cloud που ζήτησε, εν τέλει άξιζε τον κόπο για την απόδοση που είχε το άλμπουμ? Αυτό είναι κάτι που θα μας το δείξει το μέλλον. Αν όλο αυτό έχει συνέπειες και ο Young Kappa τις αντιμετωπίσει, μάλλον η ζυγαριά γέρνει στο ότι δεν άξιζε. Αν δεν γίνουν αυτά τα πράγματα που φανταζόμαστε και ο Young Kappa απλά συνεχίζει να βγάζει μουσική, να κάνει το promo του, να παίρνει το cloud με οποιονδήποτε τρόπο, τότε μάλλον βγήκε κερδισμένος από όλο αυτό. Αλλά αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Συν τις άλλες, εχθές ο Τρανός είχε και τα γενέθλιά του, να το ευχηθούμε όλοι μαζί από εδώ ένα χρόνια πολλά, να είναι γερός, δυνατός και υγιής και να πάει πάρα πολύ καλά η καριέρα του και η εταιρεία του. Του ευχήθηκαν λοιπόν όλοι οι φίλοι του και το ευχήθηκε και ο Ντάιμα. Με κράσεις μας το είπα θα το δεις. Στο ραντεβού σκάω με κλόκι και το switch. Καλή χρονιά, το σπίτι του χρόνου θα βγεις. Και εδώ βλέπουμε μεγάλο ζεμπέκικο από Τρανό που μου θυμίζει αυτόν τον τυπάκο στο TikTok που τον κράζουν όλοι. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς τον λένε. Στράκο, δεν το πολύ θυμάμαι. Αλλά είναι πολύ δυνατός ο Τρανός. Εντάξει, ούτως ή άλλως το ξέρουμε ότι είναι μπουζουκλερίας. Κάνοντας ένα πολύ μικρό διάλειμμα από την όλη πάση Sneak, Τρανός κτλ., θα σου πω το εξής. Στο Instagram ανεβάζω στο story μου ένα link που άμα το πατήσεις, είναι πάρα πολύ πιθανό να κερδίσεις πάρα πολύ μεγάλα δώρα. Θα κερδίσεις ούτως ή άλλως κάποια δώρα, γιατί για να πατήσεις το link δεν χρειάζεται να βάλεις κάτι τύπου κατάλαβες. Απλά πατάς το link, μπαίνεις, παίζεις και κερδίζεις. Πάμε τώρα στο θέμα μας. Έκανε και ο Light κάποιες δηλώσεις που ξέρω πάνω κάτω τι λέει ο Light και γενικότερα ξέρω όλη την ιστορία, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω αυτές τις συγκεκριμένες δηλώσεις προς τα που πάνε και θέλω να μου πεις εσύ στα σχόλια άμα ξέρεις. Βλέπω στο ελληνικό rap game μία τάση προς αμνησία. Βλέπω δηλαδή ανθρώπους να μπαίνουν σε καταστάσεις στις οποίες έχουν ξαναμπεί, σαν να μην θυμούνται πού καταλήγουν συγκεκριμένες συμπεριφορές. Όχι αν το παίξω μάγκας ή να θίξω κάποιον, αλλά όποιος δεν θυμάται θα του θυμίσω. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Εκεί, ακούτε εδώ. Πήρα διάδρομο. Δεν μπορώ να... Εδώ.
Πήρα διάδρομο και έξω για να παίρνω χρώμα. Μαζί όσο αφαιρούμε. Σκαστό. Τρέχετε και δεν θα προλαβαίνετε. Μαθείτε γιατί είμαι πολύ γρήγορο. Κοίτα. Κάνουμε διάδρομο. Εδώ ψήνουμε τότε. Διάδρομο και ψήσιμο. Για να μην χάσουμε τα κέρδη. Αυτό είναι. Ο οποίος λέει να πούμε ότι άνοιξε και το καινούριο του site, το Lightbet. Δεν έχω καταλάβει ακόμα τι είναι αυτό. Βασικά έχω καταλάβει, αλλά θέλω να το ψάξω λίγο καλύτερα πριν μιλήσω γι' αυτό. Και θα το δούμε στη συνέχεια, να έχει καλή επιτυχία κι αυτός. Και ξαναγυρίζω στην έπαυλη του Sneak, γιατί φαντάζομαι ότι κάπου εκεί έγινε το πάρτι το χθεσινό. Μέσα σε όλες τις γιορτές και τα πανηγύρια που είχαν για τα γενέθλια του Τρανού, ο Sneak άνοιξε την κάμερα και έκανε αυτό το story. Ακούστε, βουλώστε το στοματάκι σας, γιατί από newcomers θα είστε come and go. Οκ, θα είστε come and go. Ήρεμο. Con calma. Con calma. Και όλοι καταλαβαίνουμε ότι προορίζεται προς Young Kappa, προς Daima. Σε μια σελίδα στο Instagram είδα ότι κάπου μπλέχτηκε και ο KB, αλλά αυτό δεν το έχω, μάλλον το έχασα. Πες μου εσύ αν ξέρεις κάτι για τη φάση με τον KB. Ρε μαλάκα Sneak, δεν τρέπεσαι ρε μαλάκα να βγαίνεις στην κάμερα εδώ πέρα με το βαμμένο. Έχεις τριχόπτωση και μιλάς για μας ρε μαλάκα. Κοίτα τα μούτρα σου ρε μαλάκα. Αλλά ξέρεις τι μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Μου φαίνεται πολύ αστείο ότι ο Sneak, ο Big Man, που είναι και μεγάλος ηλικιακά και είναι και μεγάλος στη φάση, είναι σίγουρα μέσα στα top 3-5 ονόματα, έχει μαζέψει και όλα τα πιτσιρίκια του Τρανού, όλους τους νέους rappers, τους έχει μαζέψει τριγύρω του και τους λέει ιστορίες. Αυτό μου κάνει πάρα πολύ αστεία εικόνα τύπου ο θείος με τα ανιψάκια του. Γενικά έχω καταλάβει ότι ο Sneak έχει βρει το στήριγμά του στην ομάδα της No Cap. Γιατί άμα το σκεφτείς πόσες ομάδες υπάρχουν στο rap game που ο Sneak μπορεί να κάνει παρέα μαζί τους. Με Capital δεν μπορεί να κάνει. Με τη μεριά Offbeat και τα λοιπά άστο καλύτερα. Οπότε ναι, μπορούμε να πούμε ότι έχει μπει σε αυτήν την ομάδα συμφερόντων. Και επειδή είναι ο Sneak και κουβαλάει όλο αυτό το βάρος που κουβαλάει ο Sneak, μπορούμε να πούμε ότι αυτή η ομάδα προσαρμόστηκε στα δικά του συμφέροντα. Αυτό που λέω τώρα δεν είναι να κλείσει έτσι, θέλει μια παραπάνω ανάλυση, αλλά δεν είναι η ώρα να το κάνουμε, γιατί δεν έχουμε αρκετά δεδομένα. Θέλω να ξέρεις ότι τα πράγματα θα αλλάξουν πάρα πολύ γρήγορα στο rap μέσα στο επόμενο διάστημα. Φαίνεται όλο αυτό. Η εμπειρία μου μπορεί να καταλάβει ότι κάτι έρχεται. Γι' αυτό πρέπει οπωσδήποτε να μείνεις ενημερωμένος. Κάνε subscribe εδώ στο κανάλι μου, οπωσδήποτε, για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο. Like αν σου άρεσε το βίντεο και οπωσδήποτε τη γνώμη σου στα σχόλια. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες και τα ξαναλέμε σύντομα.